Ο Λέοντας εγνεύσιν να ετέρνεται το χάλνατ. Κάποιος ετικέτα ανέβησεν σου δάρνατ. Γάιδερος γράφτα πάνω. Αταχήνας χαρίας. Ες νούμερα και ημερομηνίας. Σφραγίδα στρογγυλών υπογραφήν. Ποιος επίκαινα. Αν ρούς σανίσε το έμανατ θα πει. Λάγκεβαδα και εκεί γρυλής, παγίδα. Θα χπάνε του και η σφραγίδα. Η σφραγίδα όμως εν και μετά το πώς θα πομέν. Πώς να ευγάλε του και οντό να φτάει. Θα βρει το δίκαιο και πού να πάει. Επίαν σαν αγρεζόα να τον κρίνουν. Χωρίς βοήθεια θα αφήνουν. Τον βασιλέαν, το παλικάρ και ο ρωτά. Είμαι για κείμε Λεοντάρ. Έλα Λύκο, εσύ θα είσαι πρώτος. Πέι. Εμέισα τον. Αλλά η ετικέτα άλλο λέει. Η αρκούδα είπεν εγρικό εγώ τον πόνος. Αλλά η ετικέτα, η σφραγίδα είναι νόμος. Έλα γάιδερε, εσύ το λες. Εμοιάζεσαι, τρώγω χορτάρ. Γάιδερος κοίσε, αλλά ούτε και Λεοντάρ. Έτρεξεν, ετσάιξεν, ενεγκάστεν. Όλα τα ζώα ερώτησεν, όλον το ορμάν ελάστεν. Βέβαια, τον Λέονταν τιμούνε και πονούνε. Την ετικέτα να ευγάλνε και τολμούνε. Ερώστησεν. Άλλοτε δεν και φτάει. Και στο κυνήρκι θέλει να πάει. Θαρώ πως κάποτε ασυφολέαν τη Λεονταρή θα ακούμε το «Ιρά» τη γαϊδουρή. Ες δύναμη ο Λέοντας και πού είναι η παΐδα. Η ετικέτα όλα λέει «Μάρτυρας η σφραγίδα».